Καθίστε. Κύριοι. Ορίστε. Σας έκαλεσα εδώ για να σας πω ότι ουσιαστικά η εκπαίδευσή σας τελείωσε και ότι από σήμερα πάτε να είσαστε οικότροποι. Χαίρομαι διότι παραδίδω στην κοινωνία άνδρες ικανούς για το υψηλό λειτουργήμα του πράκτορος. Η διεύθυνση της σχολής όμως, σύμφωνα με το εκπαιδευτικό της πρόγραμμα, έχει καθιερώσει μια τελευταία φάση φοιτήσεως. Τελευταία φάση φοιτήσεως. Δηλαδή, για να πάρετε την επαγγελματική ταυτότητα του πράκτορου και τους αριθμούς σας, πρέπει να υποστείτε και μια τελευταία δοκιμασία. Στον καθένα από εσάς θα αναθέσουμε 3 τεστ. Δηλαδή, θα σας δώσουμε 3 υποθέσεις σχετικώς εύκολες. Και τελειώνοντας την καθεμιά σύμφωνα με το αποτέλεσμα που θα πετύχετε, θα βαθμολογηθείτε με βάση το 10. Και έτσι, ο αριθμός του καθενός θα σχηματιστεί από τους 3 βαθμούς που θα πάρει. 0 στο πρώτο, 5 στο δεύτερο, 9 στο τρίτο. Θα είσαστε ο πράκτορ 0,59. Από αύριο λοιπόν δεν είστε πια μαθητές, αλλά ασκούμενοι. Θα ρίχνετε σε ένα άλλο παράρτημα της σχολής που αναλαμβάνει δωρεάν διάφορες ιδιωτικές υποθέσεις. Εκεί θα μπορείτε να δουλεύετε με τις ίδιες συνθήκες, αλλά είστε κιόλας επαγγελματίες. Προϊστάμενος αυτού του παραρτήματος είναι ο υφηγητής της μαχαιρολογίας αρχιπράκτορα 627.000, στον οποίο θα δίδετε και τις αναφορές σας. Την όλη επίβλεψη αυτής της τελευταίας φάσεως θα την έχω εγώ, που μαζί με τους συναδέλφους κυρίους καθηγητάς θα σας βαθμολογούμε. Αυτά είχα να σας πω και καλή επιτυχία. Υπηούμε, σας ευχαριστούμε. Χτυπήσατε κύριε Συντά. Πώς πέσατε? Τουτζούνε πέταξε το νερατσάκι. Δεν είναι τίποτα. Εμπρός, στον ύμνο της σχολής.